φέρεις. Τι να κάνω, δεν έχω λεφτά για να τα φτιάξω. Εκεί μέσα είναι σκουπίδι, εκεί πατάει ένα σκουπίδι. Το ξέρω, γιατί ήρθες τώρα εδώ? Σήμερα επειδή είναι πάρα πολύ... Έχω πολύ όρεξη, είπα να σου φτιάξω τη μάπα στα κίνητα που Σιωπή, τέλεια, κουλά τη μέρα, yes! Και έβγαλες αυτό το τυχερό μου στο κακό. Από πού το είσαστε το Σάρακο, ρε, Το έχω στη δεκαετία του 40. Α, κατάλαβα. Πού είναι το σαραβαλάκι σου? Πάμε. Να το πάρουμε. Αυτή η μάπα είναι το αυτοκίνητό μου, τι να κάνω? Χαρά, τι αυτό, δεν το κρατώ και δεν είναι όλα. Το ξέρω, μα δεν μου ξανακρατήσεις αυτό. Δεν μου λες να το πάρω. Περίμενε, να το δείξω, το έχω τώρα αυτό τώρα 10 χρόνια. Ήταν καλό μου αυτό. Το για 10 χρόνια, για να δούμε τι κάνει, κουνιέται, καθόλου, κουνιέται. Αλλά θα έχει εξάρτηση και τώρα να δω το σπίτι και να κάνω δύο γύρω. Τώρα να σου αναφέρω κάτι θα δούμε, να φωνάξω το παιδί. Ποιος θα είναι ο ζωγράφος μας? Ένα παιδί. Ποιος θα είναι ο σχεδιαστής μας? Ποιος θα είναι? Αυτός εδώ είναι. Εγώ θα σου τυχερή σήμερα γιατί σήμερα έχω και τι άλλο θα στέψω το ξεκίνημα. Θα σου κάνω εγώ πανερικό πράγμα. Λοιπόν, μόνο να σου πω, πάμε να το πάρουμε, να δούμε τι θα γίνει, να το ζωγραφίσεις, να τα φτιάξουμε τις μαλάκες τις άλλες που κάνουν και μιλάνε και τώρα. Να δούμε, πάμε. Ωραία. Τα παιδιά σου λέει. Εσύ τώρα μπορεί να πας στο σπίτι. Άρη πάση. Φίλε σου και εσύ να με ξέρω να το δείξω. Και θα ανοίξω τα μάτια μου. Άνοιξε τα παιδιά. Άνοιξε το. Θα αρέσει. Μουστάρι, εγώ και το παιδί το κάνουμε. Τώρα μπορείς να φύγεις, δεν σε χρειάζομαι εδώ. Δεν σε χρειάζομαι, μόνο λοιπόν, με δεν βρεις. Φίλε, τώρα τι έμεινε? Ωχ, ρε μαλάκα, στέριασε και τα με έφερες, τι να σου πω. Γαμώ την Παναγιά σου, ηλίθιε. Σκάσε ρε, έλα εδώ, από παίρνει το μάξι σου, συγγνώμη, έλα πάμε. Τι χτυπάς ρε, με χτυπάς ρε φίλε. Το κλειδί το αυτοκινήτη. Συγγνώμη ρε φίλε, συγγνώμη. Να μέσα πάω. Εδώ είναι, εγώ πάρα πολλά. Άρεσε τα μάτια, θα φέρω τα αυτοκίνητα σου, κοίτα πόσο ωραία είναι. Μόλι φίλε, υποτίθεται στο φίβμα, φτιάχνεις αμάξι και δεν μου δίνεις καινούριο. Εγώ τι να το κάνω αυτό το αμαξάκι? Καλό είναι, δεν λέω. Αλλά δεν θέλω αυτό το αμαξάκι. Θέλω να μου φτιάχνεις αυτό. Ρε φίλε, εγώ σου είπα. Είμαι πέρας αυτό, είσαι για μένα βλόκος. Leave. Τι ρε, ποιο το